φίλοι, ανατρέπουν την μετάφραση που οι 72 Εβραίοι Ραβίνοι, οι οποίοι υπόκειτο στις διαταγές του δούλου των Νεφελίμ Ελεάζαρ, αρχιραβίνου των Εβραίων στα Ιεροσόλυμα, λοιπόν κίνουνε αλήθειες και αναλύουν τα χάλκινα βιβλία και ανατρέπουν σε ένα σημείο, αλλά πολύ βασικό σημείο, την παράφραση που κάναν οι 72. Οι 72, αγαπητοί φίλοι, πήραν το σύνολο των βιβλίων που αποκαλούν στην Παλαιά Διαθήκη και το μετέφρασαν στα ελληνικά. Σε ένα σημείο, μία λέξη κλειδί, ένα όνομα, το παράφρασαν. Και μάλιστα το παράφρασαν τόσο βία και τόσο άσχημα και το βίασαν, που ήταν πολύ εύκολο για έναν απλό άνθρωπο, έναν απλό μελετητή, να δει ότι εδώ κάτι παίζεται. Εδώ συμβαίνει κάτι στραβό. Πού είναι το στραβό? Σε μία λέξη. Ελοχήμ. Η λέξη Ελοχήμ, από ό,τι εξηγώ και μέσα στα βιβλία, γιατί και πώς ζουν ανάμεσά μας, δεν είναι εβραϊκή. Είναι λέξεις την οποία οι Εβραίοι υιοθέτησαν και θεώρησαν ότι αποτελεί τον πληθυντικό μιας λέξεως, τις οποίες τον ενικό έπρεπε να βγάλουν. Έτσι οι Εβραίοι έβγαλαν, αγαπητοί φίλοι, τον ενικό της λέξεως Ελοχήμ, τον οποίο θεώρησαν ότι είναι ο όρος Ελοχά. Τι θα πει Ελοχήμ στα εβραϊκά? Στα εβραϊκά, σύμφωνα με ραβίνους Ιουδαίους Εβραίους, Ελοχήμ είναι οι φωτεινοί υπηρέτες του Θεού. Οι φωτεινοί λειτουργοί, οι απαστράπτοντες λειτουργοί υπηρέτες που κάνουν το θέλημά τους στην πράξη, δηλαδή του Θεού. Επίσης είναι αυτοί, σύμφωνα με τους Εβραίους ραβίνους, οι οποίοι αποδίδουν στον καθένα ό,τι το αξίζει. Οι κριτές. Ναι, αλλά για κριτές δεν έχει γραμμένα μέσα και ολόκληρα κείμενα η Παλαιά Διαθήκη? Κριτές, το βιβλίο των κριτών. Μάλιστα. Η Παλαιά Διαθήκη στη Γένεση αρχίζει ως εξής. Εν αρχή επίησεν Ελοχήμ ουρανών και γη. Εν αρχή επίησεν Ελοχήμ ουρανών και γη. Η μετάφραση, επειδή στα εβραϊκά δεν υπάρχουν σημεία στίξης, κόμμα κτλ., ήταν στην αρχή επίησε, έφτιαξε Ελοχήμ, το μεταφράζουν ο Θεός, τον ουρανό και τη γη. Ο ουρανός και η γη, σε όλες τις θρησκείες, σε όλες τις δοξασίες, ο μεν ουρανός είναι τα όντα, τα πνευματικά, ο κόσμος των πνευμάτων, ενώ η γη είναι ο κόσμος ο υλικός, ο ενεργειακός. Ύλη και ενέργεια είναι άρρηκτα συνδεμένες στη φύση, γιατί η ύλη ουσιαστικά είναι η συμπίκνωση της ενέργειας. Τώρα, αυτή η Ελοχήμ, αγαπητοί φίλοι, Ελοχήμ, εν αρχή επίησεν Ελοχήμ ουρανό και γης. Αν το Ελοχήμ το μεταφράσω σαν Θεός, τότε φίλοι μου, λέμε στην αρχή επίησον ο Θεός τον ουρανό και τη γη. Αργότερα όμως, μέσα στην ίδια τη Γένεση, για να μην πάω σε άλλα βιβλία της Παλαιάς Διαθήκης, τον όρο Ελοχήμ λέει, είδαν και επληθύνθησαν, λέει, οι κόρες των ανθρώπων και τις είδαν οι Ελοχήμ και πήγαν και διάλεξαν όποιους τους άρεσαν και ενώθηκαν μαζί τους και κάνανε παιδιά. Τι θα μεταφράσω εγώ Ελοχήμ? Πληθυντικός μεγαλοπρέπειας ο Θεός? Η Αγία Τριάδα είδε τις κόρες των ανθρώπων και ενώθηκε μαζί τους? Τι βλασφημίες είναι αυτές, Δημοσθένη? Πώς τα λες τέτοια πράγματα που είσαι άνθρωπος τόσο σεβούμενος και ξέρω εγώ με τους γεροντάδες και χριστιανούς Ορθόδοξους? Αγαπητοί φίλοι, σαφώς και είμαστε χριστιανοί. Εγώ σας λέω ότι είναι γραμμένο. Τι είναι γραμμένο? Διότι από τα χάλκινα βιβλία απεδείχθη τελικά ότι η Παλαιά Διαθήκη, όπως είναι γραμμένη στα εβραϊκά, είναι ουσιαστικά η ιστορία του κόσμου που έχει παραποιηθεί, έτσι έχει μαγαριστεί η ιστορία του κόσμου και γράφηκε στα εβραϊκά σαν ιστορία των Εβραίων. Μερικά χρόνια, αρκετά χρόνια, εκατοντάδες, 170, δεν θυμάμαι πότε ακριβώς ολοκληρώθηκε, έγινε η μετάφραση από τους 72 Εβραίους Ραβίνους στα ελληνικά. Εκεί έγινε το έλα να δεις, διότι τα μετέφρασαν όλα σωστά εκτός από τον όρο Ελοχήμ. Εκεί λοιπόν που οι Ελοχήμ είδαν τις κόρες των ανθρώπων, τις πήραν και κάναν μαζί τους παιδιά, το Ελοχήμ το μετέφρασαν σαν γη του ουρανού, γη του Θεού, άνθρωποι, ξέρω εγώ κτλ. Δεν το μετέφρασαν σαν Θεός. Εν αρχή επίησεν Ελοχήμ ουρανών και γη. Στην αρχή έκανε λοιπόν ο Θεός, ο Ελοχήμ, τον ουρανό και τη γη. Και μετά που ο Ελοχήμ είδε τις κόρες των ανθρώπων, γίνεται ο Θεός να δει τις κόρες των ανθρώπων να ενωθεί μαζί τους. Τι κάνω και ζηλή και λένε, αποκλείεται. Άρα πώς το μεταφράσουμε? Το μεταφράσουμε η γη του Θεού. Μάλιστα. Και αλλού ξέρεις τι λέει?
Μην κάνετε είδωλα τον Ελοχήμ, λέει, και να μην τα προσκυνάτε. Πώς το μετέφρασαν εκεί? Μην κάνετε είδωλα των ψευτοθεών και μην τα προσκυνάτε. Βλέπουμε λοιπόν, για να μην προχωράω, γιατί χιλιάδες φορές αναφέρεται όλος ο Ελοχήμ στην Παλαιά Διαθήκη, το Ελοχήμ το μεταφράζουν μία σαν Θεός, μία σαν γη του Θεού και μία, αγαπητοί φίλοι, σαν ψευτοθεή, είδωλο των Ελοχήμ. Μην κάνετε είδωλα των ψευτοθεών και τα προσκυνάτε, γιατί είναι ψεύτικα. Καταλαβαίνουμε ότι ο όρος Ελοχήμ έχει παραποιηθεί. Μα είναι, λέει, μία θεόπνευστη μετάφραση. Και η Ορθόδοξη πίστη έχει υιοθετήσει την Παλαιά Διαθήκη μέσα στα Ιερά Βιβλία. Η Ορθόδοξη πίστη έκανε πολύ καλά που διέσωσε τα κείμενα της Παλαιάς Διαθήκης, γιατί ίσως μια μέρα μπορέσουμε να βρούμε την αλήθεια μέσα από αυτά για την απότατη ιστορία της ανθρωπότητας. Ο Απόστολος Παύλος, όμως, στην προς Γαλάτας επιστολή, λέει η παιδίσκη, η Παλαιά Διαθήκη, γιατί υπάρχει η παιδίσκη και η Άγαρ, έτσι, του Αβραάμ, η γυναίκα, η δεύτερη μετά τη Σάρα, και με αυτήν παρομοίωσε την Παλαιά Διαθήκη. Αυτή οδηγεί η Παλαιά Διαθήκη στην απώλεια. Ο λόγος του Χριστού οδηγεί στη σωτηρία και στην επουράνια Ιερουσαλήμ που είναι ο παράδεισος. Η παιδίσκη, η Παλαιά Διαθήκη, οδηγεί, λέει, στην απώλεια. Τι γίνεται τώρα? Η αλήθεια του Χριστού δεν αλλάζει. Το αγαπάτε αλλήλους. Το ότι η παραδοχή ότι ήρθε ο Χριστός, ενσαρκώθηκε και για να εξαγοράσει την κυριολεξία από τον διάβολο που λέγεται Σαμαέλ τις αμαρτίες μας, αυτός πλήρωσε, αυτός που ποτέ δεν αμάρτησε, αυτός που ήταν ο απόλυτα αναμάρτητος, ο Θεός δημιουργός, αυτός τι έκανε? Ήρθε, καταδέχθηκε, γεννήθηκε και είχε μόνο ένα γονέα στη γη, την Παναγία, γιατί ο άλλος γονέας είναι ο Θεός. Ο Θεός, αγαπητοί φίλοι, ήταν εκείνος ο οποίος επέτρεψε η Παναγία να συλλάβει τον Χριστό χωρίς την ένωσή της με άντρα. Αυτό το μέγα θαύμα, το οποίο ήταν πολύ απλό βέβαια για τον Θεό, γιατί ο Θεός έχει κάνει πολύ μεγαλύτερα πράγματα. Από αυτό δεν ήταν τίποτα το να ενσαρκωθεί μέσω μιας παρθένου, ενός αγνού κοριτσιού, το οποίο καταγόταν από τη Γαλιλαία των Ελλήνων, γιατί η Παναγία, για ψάξτε λίγο την ιστορία, δεν θα επιμείνω σε αυτό, δεν ήταν Εβραία. Ήταν Ιουδαία στο θρήσκευμα. Έτσι, ήταν από αυτούς που ήταν προσήλυτοι, που οι Εβραίοι τους ανάγκασαν με το μαχαίρι, τους Έλληνες της περιοχής, οι οποίοι ήταν παγανιστές, να γίνουν τι? Ιουδαίοι. Προσέξτε τώρα. Η Παναγία λοιπόν γέννησε τον Χριστόν μας. Ακριβώς όπως τα λέει το σύμβολο της πίστεως, ο οποίος για μας θυσιάστηκε για να έχουμε την ευκαιρία να σωθούμε. Να έχουμε την ευκαιρία να γυρίσουμε στη φωτεινή πατρίδα. Και τα χάλκινα βιβλία, αγαπητοί φίλοι, σε τίποτε, μα τίποτε δεν διαφέρουν όσον αφορά το σωτηριολογικό μέρος της Ορθόδοξης πίστης από την Ορθοδοξία. Μπορεί μερικοί, οι οποίοι ήταν με τους 12 θεούς, ήταν ξέρω εγώ με κανένα θεό ή με κανέναν άλλον, να απογοητεύονται που τα χάλκινα βιβλία δεν λένε ότι μας κάνανε εξωγήινοι, ξέρω εγώ, του Ντένιγκεν. Οι οποίοι εξωγήινοι δεν υπάρχουν, δεν μπαίνουν καν στο παιχνίδι γιατί δεν υφίστανται. Και να υπάρχουν άνθρωποι, όντα που ζουν κάπου μακριά, αγαπητοί φίλοι, στο σύμπαν, εδώ ποτέ δεν πάτησαν το πόδι τους. Και αυτή είναι η δική μου παραδοχή, η οποία είναι πεποίθηση μετά από αυτά που διάβασα στα χάλκινα βιβλία. Τι γίνεται όμως τώρα? Στα χάλκινα αυτά βιβλία μέσα διαπιστώνουμε ότι ό,τι λέει η Παλαιά Διαθήκη έχει μεταφραστεί επακριβώς από τα εβραϊκά στα ελληνικά, εκτός από τον όρο Ελοχήμ. Αν λοιπόν πάμε στους ψαλμούς, και αν θυμάμαι καλά στον 102, λέει ο ποιόν, έτσι, ο ποιόν, και δεν λέει ο Θεός, γιατί εννοείται ότι όλα τα κάνει ο Θεός. Και όπως είπε και ο Πλάτωνας, χωρίς εντολή, χωρίς έγκριση Θεού, χωρίς το επιτρέψει ο Θεός, ούτε φύλλο δεν πέφτει από δέντρο. Και αυτό το υιοθέτησαν και οι πατέρες της Εκκλησίας και το λέγανε. Προσέξτε τι λέει μέσα ο Ψαλμός 102, ο ποιόν τους αγγέλους αυτού πνεύματα, οι άγγελοι, τα πνεύματα, οι οποίοι μεταφέρουν τα μηνύματα σε όλο τον κόσμο κτλ. Ο ποιόν τους αγγέλους αυτού πνεύματα και τους Ελοχήμ αυτού πυρός φλόγα. Μέσα η μετάφραση των 70, γιατί η ψαλμή είναι μέρος της Παλαιάς Διαθήκης, γράψανε ο ποιόν τους αγγέλους, αυτός που κάνει τους αγγέλους του, τους αγγελιοφόρους του που μεταφέρουν τα μηνύματα, τη γνώση, το πάνε έλα της γνώσης, διακίνησης πληροφορίας, τους αγγέλους αυτού πνεύματα, δηλαδή ασώματα, και τους Ελοχήμ αυτού, έτσι λέει το εβραϊκό κείμενο, και μεταφράζει και τους λειτουργούς αυτού, τους υπηρέτες του, που κάνουν το θέλημά του. Όταν είναι να γίνουν πράξεις, επεμβαίνουν οι Ελοχήμ. Όταν είναι να μεταφερθεί γνώση και πληροφορία, επεμβαίνουν οι άγγελοι. Τι είναι επομένως οι Ελοχήμ? Αγγελικά
πλάσματα, αλλά με σώμα.